Το πρώτο 3D printed ξενοδοχείο στον κόσμο χτίζεται στην έρημο του Τέξας. Το El Cosmico, ένα υπάρχον ξενοδοχείο και κάμπινγκ στα περίχωρα της πόλης Μάρφα στο Τέξας, χτίζει 43 νέες μονάδες και 18 κατοικίες, πάνω από 40 στρέμματα, με τη βοήθεια της 3D printing τεχνολογίας. Ο δημιουργός μοιάζει με οποιονδήποτε άλλο 3D εκτυπωτή, αλλά είναι τεράστιος και φτιάχνει, στρώμα-στρώμα, αυτό το ιδιαίτερο ξενοδοχείο. Η ιδιοκτήτρια Liz Lambert λέει ότι είναι το πρώτο 3D printed ξενοδοχείο στον κόσμο, έργο της εταιρείας 3D Printing Icon και της αρχιτεκτονικής εταιρείας Bjarke Ingels Group. Η Lambert είναι ενθουσιασμένη με την τεχνολογία 3D printing και υποστηρίζει ότι επιτρέπει πρωτοφανή δημιουργικότητα. Δεν υπάρχουν τόσοι περιορισμοί όσο στις παραδοσιακές κατασκευές και μπορείς να φτιάξεις διάφορα σχήματα, καμπύλες και θόλους. Επιπλέον, η Lambert τόνισε ως θετικό την εξοικονόμηση κόστους. Οι μονάδες μπορεί να περιλαμβάνουν αρχιτεκτονικά χαρακτηριστικά, που κανονικά θα ήταν πολύ ακριβά σε μεγάλη κλίμακα, με την παραδοσιακή κατασκευή. Οι τοίχοι δημιουργούνται από τον 3D printer της Icon, πλάτους 14,2 μέτρων, ύψους 4,7 μέτρων και βάρους 4,75 τόνων. Ένας τεχνικός εκτύπωσης παρακολουθεί τον εκτυπωτή, καθώς ο ρομποτικός βραχίωνας και το ακροφύσιό του δουλεύουν στο εργοτάξιο. Το μελάνι του 3D printer είναι ένα ειδικό υλικό, με βάση το τσιμέντο. Ο διευθύνων σύμβουλος και ιδρυτής της Icon, Jason Ballard, είπε ότι οι εργαζόμενοι προσαρμόζουν και αναμειγνύουν τα συστατικά με βάση τις καιρικές συνθήκες. Η υγρασία, η θερμοκρασία και η ακτινοβολία επηρεάζουν τη συμπεριφορά του υλικού, ακόμη και το τελικό χρώμα. Η επέκταση του El Cosmico πρόκειται να ολοκληρωθεί έως το 2026. Η ιδέα της δημιουργίας 3D printed ξενοδοχείων είναι καινοτόμα και πολύ ενδιαφέρουσα. Ολόκληρο το ξενοδοχείο, από τους τοίχους και τα δάπεδα μέχρι τα έπιπλα και τη διακόσμηση, θα μπορούσε να δημιουργηθεί μέσω της τεχνολογίας, επιτρέποντας μεγαλύτερη προσαρμογή και ευελιξία στο σχεδιασμό, καθώς και ταχύτερους χρόνους κατασκευής σε σύγκριση με τις παραδοσιακές μεθόδους. Το πρώτο 3D printed ξενοδοχείο στο Τέξας έχει αρχίσει να παίρνει μορφή και προσφέρει μια ματιά στο μέλλον της φιλοξενίας και των κατασκευών, λαμβάνοντας υπόψη τα πολλά ωφέλη και τις καινοτόμες δυνατότητες της τεχνολογίας. Είναι πιθανό να δούμε περισσότερα από αυτά τα μοναδικά ξενοδοχεία να εμφανίζονται σε όλο τον κόσμο στο εγγύς μέλλον.